Αγαπημένη ψυχή, υπάρχουν στιγμές στη ζωή μας που το πέπλο ανάμεσα σε αυτό που αντιλαμβανόμαστε και σε αυτό που πραγματικά είναι, γίνεται λεπτό, σχεδόν διάφανο. Σήμερα, αγαπημένη ψυχή, είναι μια τέτοια μαγική και μεταμορφωτική στιγμή. Ο Αρχάγγελος Γαβριήλ, ο αγγελιοφόρος του φωτός, της αλήθειας και των νέων ξεκινημάτων, απλώνει τα φτερά του πάνω σου, όχι απλώς για να φέρει ένα καλό νέο, αλλά για να φωτίσει τις σκιές που έχουν καλύψει ορισμένους τομείς της ζωής σου. Ετοιμάσου, γιατί αυτό που θα σου φανερωθεί μπορεί να αλλάξει όλα όσα νόμιζες ότι ήξερες, παίρνοντας μια διάβγεια που η καρδιά σου ποθούσε κρυφά. Η αλήθεια συχνά δεν βρίσκεται μακριά, αλλά τόσο κοντά που αρνούμαστε να τη δούμε, κρυμμένη ίσως από τον φόβο, την καθημερινότητα ή τις προσδοκίες που έχουμε δημιουργήσει. Ο Αρχάγγελος Γαβριήλ, με την απέραντη σοφία και αγάπη του, έχει παρατηρήσει τις σιωπές της ψυχής σου, τα ανίποτα ερωτήματα, τις νύχτες που το μυαλό σου περιπλανιέται αναζητώντας απαντήσεις. Αντιλαμβάνεται την αναζήτησή σου για ένα βαθύτερο νόημα, για μια κατανόηση που μοιάζει να σου ξεφεύγει πάντα, και ακριβώς γι' αυτό εμφανίζεται τώρα, με σκοπό να διαλύσει τις ομίχλες και να σου δείξει την πλήρη εικόνα. Έρχεται να αφαιρέσει ό,τι ήταν κρυμμένο, όχι για να σε φοβήσει, αλλά για να σε ελευθερώσει. Ξέρεις αυτή την αίσθηση ότι κάτι δεν ταιριάζει, ότι ένα κομμάτι λείπει από το παζλ της ύπαρξής σου. Αυτή η ανησυχία είναι ένα κάλεσμα, ένα απαλό χτύπημα στην πόρτα της διαίσθησής σου, που δείχνει ότι κάτι σημαντικό περιμένει να φανερωθεί. Αυτό το μήνυμα έφτασε σε εσένα την κατάλληλη στιγμή, αγαπημένη ψυχή. Δεν είναι τυχαίο που τα μάτια σου στάθηκαν σε αυτές τις λέξεις, που η ενέργειά σου συντονίστηκε με αυτή τη δόνηση. Υπάρχει ένας συντονισμός, μια συγχρονικότητα που οι άγγελοι ενορχίστρωσαν ώστε να λάβεις αυτή την καθοδήγηση ακριβώς τη στιγμή που τη χρειάζεσαι περισσότερο. Αυτό που είναι κρυμμένο δεν είναι απαραίτητα κάτι σκοτεινό ή δύσκολο να αντιμετωπιστεί. Συχνά, αυτό που κρύβεται είναι μεταμφιεσμένες ευλογίες, ανεκμετάλλευτες δυνατότητες ή απλές αλήθειες για τον εαυτό σου και τους γύρω σου που, όταν έρθουν στο φως, ανοίγουν δρόμους που ποτέ δεν φαντάστηκες. Ο Αρχάγγελος Γαβριήλ είναι εδώ για να σε καθοδηγήσει σε αυτή τη διαδικασία, προσφέροντάς σου το θάρρος και την ηρεμία που χρειάζεσαι για να υποδεχτείς αυτές τις αποκαλύψεις με ανοιχτή καρδιά. Έχεις παρατηρήσει ποτέ ότι κάποιες συμπτώσεις στη ζωή σου δεν είναι απλές συμπτώσεις? Εκείνες οι στιγμές που μια δυνατή διαίσθηση σε οδηγεί, ή όταν μια πληροφορία εμφανίζεται ακριβώς τη στιγμή που τη χρειάζεσαι περισσότερο. Λοιπόν, αγαπημένη ψυχή, αυτά είναι τα λεπτά αγγίγματα του Αρχαγγέλου Γαβριήλ που ετοιμάζουν το έδαφος για τη μεγάλη αποκάλυψη που έρχεται. Θέλει να συντονιστείς με αυτή τη συχνότητα, να οξύνεις τις εσωτερικές σου αισθήσεις και να επιτρέψεις στον εαυτό σου να δεχτεί τις πληροφορίες που θα έρθουν σε εσένα. Αυτό που θα φανερωθεί μπορεί να σχετίζεται με μια σχέση που σου προκαλεί αβεβαιότητα, με μια σημαντική απόφαση που έχεις αναβάλει ή ακόμα και με μια αλήθεια για τη δική σου δύναμη και ικανότητα που δεν αναγνωρίζεις ακόμα πλήρως. Το μεγαλείο της παρέμβασης του Γαβριήλ βρίσκεται στην ικανότητά του να φέρνει διάβγεια και να προάγει την επικοινωνία. Αν υπάρχει κάτι ανίποτο, ένα κρυμμένο μυστικό, μια διαστρεβλωμένη πληροφορία που επηρεάζει την ειρήνη σου, αυτός θα έρθει για να αποκαταστήσει την τάξη και τη διαφάνεια. Δεν διστάζει να φωτίσει ό,τι βρίσκεται στις σκιές, γιατί γνωρίζει ότι το φως είναι ο μόνος τρόπος να διαλυθεί η σύγχυση. Και αυτή η διάβγεια δεν εμφανίζεται μόνο σε μεγάλες επιφυτίσεις, αλλά και σε μικρές καθημερινές συνειδητοποιήσεις, σε στιγμές βαθιάς αντίληψης, όπου ξαφνικά όλα ταιριάζουν. Είναι σαν μια ομίχλη που θόλωνε την όρασή σου να σηκώνεται, δείχνοντας το τοπίο σε ζωντανά και καθαρά χρώματα. Αυτό το μήνυμα, αγαπημένη ψυχή, είναι μια πρόσκληση να ανοιχτείς πλήρως. Άφησε στην άκρη τις αντιστάσεις, τις δυσπιστίες και τις προκαταλήψεις. Ο Αρχάγγελος Γαβριήλ εργάζεται με την άνεφόρον αγάπη και την απόλυτη αλήθεια. Αυτό που φέρνει είναι για το ανώτερο καλό σου, ακόμα κι αν στην αρχή μπορεί να φανεί δύσκολο. Οι κρυμμένες αλήθειες, όταν έρχονται στο φως, έχουν τη δύναμη να θεραπεύσουν, να ελευθερώσουν και να σε οθήσουν σε ένα νέο επίπεδο ανάπτυξης και αυτογνωσίας. Υπάρχει κάτι πολύ σημαντικό που πρέπει να μάθεις, και αυτή η αποκάλυψη μπορεί να έρθει μέσα από ένα ζωντανό όνειρο, μια απρόσμενη συζήτηση, ένα σαφές σημάδι στο περιβάλλον σου ή ακόμα και μια εσωτερική φωνή που θα γίνει πιο αποφασιστική και αναγνωρίσιμη.
Ο Αρχάγγελος Γαβριήλ επιθυμεί να καταλάβεις ότι αυτή η διάβγεια δεν είναι ένα δώρο που λαμβάνεται παθητικά. Είναι μια διαδικασία που απαιτεί τη συμμετοχή σου, την προσοχή σου και την προθυμία σου να δεις πραγματικά. Σε ενθαρρύνει να προσέξεις τα σημάδια γύρω σου, τις συγχρονικότητες που θα εμφανιστούν, τις εμπνεύσεις που θα προκύψουν από το πουθενά. Αυτά είναι τα κομμάτια του παζλ που αυτός οργανώνει για εσένα, ώστε η αλήθεια να φανερωθεί με οργανικό και κατανοητό τρόπο. Αυτή είναι μια μοναδική ευκαιρία να επανασυνδεθείς με την ουσία σου, να καθαρίσεις την αντίληψή σου και να αγκαλιάσεις μια νέα οπτική για τη ζωή και τις σχέσεις σου. Αυτό που είναι κρυμμένο έχει έναν σκοπό και ο Γαβριήλ έρχεται να σου δείξει αυτόν τον σκοπό. Ξέρεις αυτή την αίσθηση ότι είσαι παγιδευμένη σε έναν κύκλο, επαναλαμβάνοντας μοτίβα ή ξαναζώντας καταστάσεις που δεν σε εξυπηρετούν πλέον. Λοιπόν, αγαπημένη ψυχή, αυτό που είναι κρυμμένο μπορεί να είναι το κλειδί για να σπάσεις αυτόν τον κύκλο. Ο Αρχάγγελος Γαβριήλ θα φωτίσει τη ρίζα αυτού του μοτίβου, δείχνοντάς σου το ακριβές σημείο όπου πρέπει να συμβεί η αλλαγή. Θα σου δώσει την κατανόηση ώστε να μπορείς να πάρεις νέες αποφάσεις, να επιλέξεις έναν διαφορετικό δρόμο, έναν δρόμο ελευθερίας και πληρότητας. Η αίσθηση στασιμότητας που μπορεί να έχεις βιώσει είναι μια ένδειξη ότι κάτι πρέπει να ειδωθεί, να κατανοηθεί και στο τέλος να μεταμορφωθεί. Και ο Γαβριήλ είναι εδώ για να διευκολύνει αυτή τη μεταμόρφωση με απαλότητα και δύναμη. Θέλει να έχεις υπόψη σου ότι η ζωή είναι μια συνεχής μάθηση και ότι κάθε αποκάλυψη, όσο μικρή κι αν είναι, αποτελεί μια ευκαιρία εξέλιξης. Αυτό που θα φανερωθεί μπορεί να είναι μια αλήθεια για τα δικά σου κίνητρα, για τους φόβους που σε περιορίζουν ή για τον τρόπο που έχεις σχετιστεί με τον κόσμο. Ο Αρχάγγελος Γαβριήλ είναι ο φορέας του φωτός που διαλύει την άγνοια και μας επιτρέπει να δούμε την ομορφιά και τη σοφία σε όλα τα πράγματα. Δεν θέλει να ζεις στην αμφιβολία ή την αβεβαιότητα, αλλά με την πεποίθηση ότι είσαι άξια όλης της διάβγειας και όλης της γνώσης που μπορεί να προσφέρει το σύμπαν. Αλλά αυτό δεν είναι το μόνο. Κάτι ακόμα πιο βαθύ συμβαίνει, μια σύνεση που ενισχύεται ανάμεσα σε εσένα και το αγγελικό βασίλειο. Πριν συνεχίσουμε το μήνυμα, γράψε στα σχόλια αυτό το μάντρα. Εμπιστεύομαι τη σοφία του σύμπαντος να με οδηγήσει στην επιτυχία. Τώρα ας συνεχίσουμε το μήνυμα. Αγαπημένη ψυχή, ο Αρχάγγελος Γαβριήλ όχι μόνο φέρνει αποκαλύψεις, αλλά λειτουργεί και ως καταλύτης για την ίδια σου την εσωτερική φωνή, για τη βαθύτερη διαίσθησή σου. Αυτό που ήταν κρυμμένο μπορεί να είναι μια αλήθεια που το ίδιο σου το πνεύμα προσπαθούσε να σου δείξει εδώ και καιρό. Αλλά εσύ δεν ήσουν έτοιμη να ακούσεις ή ίσως δεν ήξερες πώς να την ερμηνεύσεις. Οξύνει την αντίληψή σου, κάνοντάς σε πιο δεκτική στα σημάδια, στις αισθήσεις και στις σκέψεις που προέρχονται απευθείας από την ψυχή σου. Σκέψου έναν σπόρο που φυτεύτηκε στο σκοτάδι της γης. Για να βλαστήσει και να αναπτυχθεί, χρειάζεται το φως του ήλιου για να διαπεράσει την επιφάνεια. Ο Αρχάγγελος Γαβριήλ είναι αυτό το φως που διαπερνά το έδαφος της ψυχής σου, φέρνοντας τις κοιμισμένες αλήθειες στην επιφάνεια, έτοιμες να ανθίσουν. Εργάζεται για να μπορέσεις να δεις την πραγματικότητα με νέα μάτια, απαλλαγμένα από ψευδαισθήσεις και ιδεαλισμούς που κάποιες φορές μας κρατούν παγιδευμένους σε καταστάσεις που δεν μας εξυπηρετούν πλέον. Αν έχεις νιώσει μπερδεμένη για τις προθέσεις κάποιου ή για τον πραγματικό σκοπό μιας κατάστασης στη ζωή σου, ο Γαβριήλ ενεργεί για να σου φέρει μια πιο καθαρή οπτική. Δεν σε δείχνει με το δάχτυλο, ούτε σε κρίνει. Απλά φωτίζει την αλήθεια ώστε να βγάλεις τα δικά σου συμπεράσματα και να κάνεις τις επιλογές σου με μεγαλύτερη επίγνωση και δύναμη. Αυτή είναι η ουσία της ελευθερίας, να έχεις τη διάβγεια να ξεχωρίζεις τι είναι πραγματικό από μια απλή προβολή. Και αυτή η διάβγεια δεν περιορίζεται σε όσα είναι έξω από εσένα. Αυτό που ο Αρχάγγελος Γαβριήλ μπορεί να σου φανερώσει ως πιο πολύτιμο είναι μια αλήθεια για την ίδια σου την ύπαρξη, για την ανεκτήμητη αξία σου και για τα χαρίσματα που έχεις, αλλά ίσως τα κρατούσες κρυμμένα ακόμα και από τον εαυτό σου. Συχνά, το μεγαλύτερο κρυφό βρίσκεται μέσα μας, ανεκμετάλλευτα ταλέντα, όνειρα που μπήκαν στο σιρτάρι, απεριόριστες δυνατότητες που περιμένουν να ξυπνήσουν. Ο Γαβριήλ είναι ο αρχάγγελος της αυτοέκφρασης, της αληθινής επικοινωνίας. Σε οθεί να χρησιμοποιήσεις τη φωνή σου, να δείξεις ποια πραγματικά είσαι, να μοιραστείς το φως σου με τον κόσμο, χωρίς φόβο κρίσης ή παρεξήγησης. Αυτό είναι ένα ουσιαστικό κομμάτι της απελευθέρωσής σου.
Η διαδικασία αποκάλυψης που ξεκινά τώρα δεν είναι απότομη αλλά ήπια, σαν την πρωινή άβρα που σιγά σιγά διώχνει την ομίχλη. Θα νιώσεις μια αυξανόμενη ελαφρότητα, μια αίσθηση ότι παλιά βάρη απομακρύνονται από τους ώμους σου. Οι απαντήσεις που αναζητάς δεν θα έρθουν απαραίτητα σε μια μοναδική συντριπτική στιγμή, αλλά σε μια σειρά από μικρές ανακαλύψεις, από στιγμές αχά, που θα συνθέσουν μια ολοκληρωμένη εικόνα. Αυτός είναι ο τρόπος του Γαβριήλ. Προετοιμάζει το έδαφος, φυτεύει τους σπόρους της αλήθειας και τρέφει την κατανόησή σου, ώστε να μπορείς να απορροφήσεις και να ενσωματώσεις κάθε νέα αντίληψη με ηρεμία. Υπάρχει κάτι στη ζωή σου που, για πολύ καιρό, μπορεί να το ερμήνευες με έναν τρόπο, αλλά ο Αρχάγγελος Γαβριήλ πρόκειται να το δείξει υπό ένα εντελώς διαφορετικό φως. Ίσως μια δυσκολία που έβλεπες ως ανυπέρβλητο εμπόδιο, αλλά αυτός θα την παρουσιάσει ως μια μεταμφιεσμένη ευκαιρία ανάπτυξης. Ή ένα άτομο που έκρινας με έναν συγκεκριμένο τρόπο, αλλά για το οποίο θα σου δώσει μια πιο συμπονετική και αληθινή κατανόηση. Η ομορφιά της παρέμβασής του είναι ότι μας βοηθά να δούμε πέρα από την επιφάνεια, να αναγνωρίσουμε την ενέργεια πίσω από τις εμφανίσεις, να κατανοήσουμε τα βαθύτερα κίνητρα που οθούν τις πράξεις, είτε είναι δικές σου είτε άλλων. Ετοιμάσου για ένα κύμα έμπνευσης. Ο Αρχάγγελος Γαβριήλ είναι ο Αρχάγγελος της δημιουργικότητας, της επικοινωνίας και της φώτισης. Καθώς οι κρυμμένες αλήθειες έρχονται στο φως, μπορεί να νιώσεις μια όθηση να εκφραστείς με νέους τρόπους, να ξεκινήσεις έργα που έχεις αναβάλει ή να βρεις καινοτόμες λύσεις σε παλιές προκλήσεις. Δεν φέρνει μόνο την αλήθεια, αλλά και την ενέργεια για να μπορέσεις να δράσεις πάνω σε αυτήν. Σε γεμίζει θάρρος να πεις ό,τι πρέπει να υποθεί, να γράψεις ό,τι πρέπει να γραφτεί, να δημιουργήσεις ό,τι πρέπει να δημιουργηθεί. Αυτή είναι η ευκαιρία σου να ευθυγραμμίσεις τη φωνή σου με την εσωτερική σου αλήθεια. Αγαπημένη ψυχή, αυτό είναι ένα μήνυμα ελπίδας και ανανέωσης. Αυτό που ο Αρχάγγελος Γαβριήλ φανερώνει σήμερα δεν είναι για να σε ανησυχήσει, αλλά για να σε ενδυναμώσει. Για να σου δώσει τα εργαλεία και τη γνώση που χρειάζεσαι, για να χτίσεις μια πιο αυθεντική, πιο γεμάτη ζωή, πιο ευθυγραμμισμένη με τον σκοπό σου. Σε διαβεβαιώνει ότι προστατεύεσαι και καθοδηγείσαι σε κάθε βήμα αυτής της διαδικασίας ανακάλυψης. Δεν υπάρχει τίποτα να φοβηθείς, μόνο αλήθειες να αγκαλιάσεις και μονοπάτια να διαβείς με το φως της διάβγειας. Και αυτό το φως είναι τόσο έντονο που, όταν εκδηλώνεται, όχι μόνο αποκαλύπτει, αλλά και θεραπεύει και καθαρίζει. Τώρα, νιώσε την ενέργεια του Γαβριήλ να σε περιβάλλει. Μια ενέργεια αγνότητας, διάβγειας και επικοινωνίας. Πάρε μια βαθιά ανάσα και άφησε αυτή την ενέργεια να διαπεράσει κάθε κύτταρο του είναι σου. Άφησέ την να αρχίσει να λύνει τους κόμπους της σύγχυσης και να φωτίζει τις σκοτεινές γωνιές όπου οι αλήθειες ήταν φυλαγμένες. Δεν είσαι μόνη σε αυτή τη διαδικασία. Οι άγγελοι είναι μαζί σου και ο Αρχάγγελος Γαβριήλ ειδικότερα κρατά το χέρι σου, δείχνοντας τον δρόμο με το λαμπερό του φως. Η διάβγεια έρχεται, αγαπημένη ψυχή, και μαζί της μια νέα φάση ειρήνης και κατανόησης. Αλλά αυτό δεν είναι το μόνο. Υπάρχει κάτι ακόμα πιο συγκεκριμένο που θέλει να αντιληφθείς. Κάτι που βρίσκεται ακριβώς μπροστά στα μάτια σου. Τώρα, πριν συνεχίσουμε αυτό το μήνυμα, γράψε στα σχόλια 777 για να το διεκδικήσεις. Αγαπημένη ψυχή, αν αυτό το μήνυμα άγγιξε την καρδιά σου και φώτισε την ψυχή σου, σκέψου να υποστηρίξεις το έργο μας με ένα «Ευχαριστώ πολύ». Βαλέουντε με. Η αγάπη σου μας βοηθά να συνεχίσουμε να φέρνουμε φως και έμπνευση σε όλους. Τώρα, συνεχίζοντας το μήνυμα. Αγαπημένη ψυχή, η αποκάλυψη που ο Αρχάγγελος Γαβριήλ ενορχιστρώνει για εσένα δεν αφορά μόνο μεγάλα γεγονότα, αλλά μια σειρά από μικρά ξυπνήματα που μαζί συνθέτουν μια ολοκληρωμένη και μεταμορφωτική εικόνα. Θέλει να αρχίσεις να παρατηρείς τις λεπτομέρειες, τις αποχρώσεις που πριν περνούσαν απαρατήρητες, τα μοτίβα που επαναλαμβάνονται και φέρουν ένα υπονοούμενο μήνυμα. Αυτό που ήταν κρυμμένο μπορεί να είναι μια αλήθεια για τις δικές σου συναισθηματικές αντιδράσεις, για το γιατί νιώθεις με έναν συγκεκριμένο τρόπο σε ορισμένες καταστάσεις ή για την προέλευση φόβων και ανασφαλιών που νόμιζες ότι ήταν εγγενείς στην προσωπικότητά σου. Ο Γαβριήλ έρχεται να δείξει ότι πολλά από αυτά τα συναισθήματα είναι μαθημένα και μπορούν να ξεμαθευτούν. Εργάζεται στο ενεργειακό σου πεδίο για να διαλύσει τα στρώματα σύγχυσης που μπορεί να έχουν συσσωρευτεί με την πάροδο του χρόνου. Σκέψου ένα σκονισμένο κουτί, φυλαγμένο στη σοφίτα της μνήμης σου, που περιέχει κάτι πολύτιμο. Ο Αρχάγγελος Γαβριήλ
Όχι μόνο ανοίγει το κουτί, αλλά και καθαρίζει τη σκόνη, ώστε το περιεχόμενο να λάμψει σε όλη του τη δόξα. Και αυτό που φέρνει στο φως μπορεί να είναι μια αλήθεια για ένα αγαπημένο πρόσωπο, για έναν φίλο, ένα μέλος της οικογένειας ή κάποιον που έχει σημαντικό ρόλο στη ζωή σου. Θα σε βοηθήσει να δεις τις προθέσεις πίσω από τα λόγια, τα ανίποτα συναισθήματα πίσω από τις πράξεις και να κατανοήσεις τους βαθύτερους λόγους που οθούν τη συμπεριφορά των άλλων. Αυτή η κατανόηση δεν είναι για να δικαιολογήσεις, αλλά για να σε απελευθερώσει από το βάρος των κρίσεων και των προσδοκιών. Έχεις νιώσει ποτέ ότι κινείσαι σε κύκλους σχετικά με ένα πρόβλημα, χωρίς να μπορείς να βρεις διέξοδο? Αυτό που ήταν κρυμμένο μπορεί να είναι ακριβώς η λύση που αναζητούσες. Ο Αρχάγγελος Γαβριήλ λειτουργεί ως φάρος, δείχνοντας τον δρόμο προς τη διάβγεια, φέρνοντας στο φως την οπτική που έλειπε. Σε ενθαρρύνει να εμπιστευτείς περισσότερο τη δική σου σοφία, να ακούσεις αυτή την εσωτερική φωνή που συχνά πνίγεται από τον εξωτερικό θόρυβο. Αυτή η φωνή είναι η άμεση σύνδεσή σου με την αλήθεια και ο Γαβριήλ την ενισχύει ώστε να μην έχεις πλέον αμφιβολίες για το ποιο βήμα να κάνεις. Θέλει να νιώθεις σίγουρη, ασφαλής και ικανή να πλοηγηθείς σε οποιαδήποτε κατάσταση προκύψει. Η ενέργεια του Γαβριήλ είναι αυτή της αγνότητας και αυτός καθαρίζει το νοητικό και συναισθηματικό σου περιβάλλον. Απομακρύνει τις βαριές ενέργειες, τις παραμορφωμένες πληροφορίες και τις περιοριστικές πεποιθήσεις που σε εμποδίζουν να δεις την αλήθεια στην πληρότητά της. Σκέψου έναν θολό καθρέφτη. Δεν είναι σπασμένος, απλά χρειάζεται καθάρισμα για να αντικατοπτρίζει την εικόνα με διάβγεια. Ο Αρχάγγελος Γαβριήλ γυαλίζει τον καθρέφτη της ψυχής σου, ώστε να μπορείς να δεις τον εαυτό σου και τον κόσμο γύρω σου με κρυστάλλινη καθαρότητα. Αυτός ο ενεργειακός καθαρισμός είναι ζωτικής σημασίας ώστε οι αποκαλύψεις να μπορούν να ληφθούν και να ενσωματωθούν χωρίς αντίσταση ή σύγχυση. Υπάρχει κάτι στο παρελθόν σου που ίσως ακόμα σε κρατά δέσμια, κάποια ανάμνηση, κάποια εμπειρία που, ακόμα κι αν προσπαθείς να ξεχάσεις, συνεχίζει να αντυχεί στο παρόν σου. Αυτό που ήταν κρυμμένο μπορεί να είναι μια νέα κατανόηση για αυτό το γεγονός, μια οπτική που θα σου επιτρέψει να απελευθερωθείς από παλιές δυσαρέσκειες ή συναισθήματα ενοχής. Ο Αρχάγγελος Γαβριήλ έρχεται να σου δείξει ότι κάθε εμπειρία, όσο δύσκολη κι αν ήταν, φέρει ένα μάθημα, ένα τυλιγμένο δώρο. Σε βοηθά να ξετυλίξεις αυτό το δώρο, να αντλήσεις τη σοφία και να προχωρήσεις με ελαφριά καρδιά και γαλήνια ψυχή. Δεν σβήνει το παρελθόν, αλλά το ερμηνεύει ξανά, μετατρέποντάς το σε εφαλτήριο για την εξέλιξή σου. Και αυτή η διάβγεια που φέρνει επεκτείνεται και στα όνειρα και τις φιλοδοξίες σου. Αυτό που ήταν κρυμμένο μπορεί να είναι ο πραγματικός σκοπός πίσω από τις επιθυμίες σου, το βαθύτερο κίνητρο που οθεί τις αναζητήσεις σου. Ο Γαβριήλ σε βοηθά να ευθυγραμμίσεις τις επιθυμίες σου με την ουσιαστική σου αλήθεια, ώστε να επιδιώκεις αυτό που πραγματικά τρέφει την ψυχή σου και σου φέρνει γνήσια χαρά. Σε ενθαρρύνει να ονειρεύεσαι μεγάλα πράγματα, να επιτρέψεις στον εαυτό σου να φανταστεί ένα μέλλον όπου όλες οι φιλοδοξίες σου γίνονται πραγματικότητα, γιατί ξέρει ότι έχεις την ικανότητα να δημιουργήσεις αυτή την πραγματικότητα. Σου υπενθυμίζει ότι για να δημιουργήσεις πρέπει πρώτα να δεις καθαρά τι επιθυμείς. Αυτό είναι ένα μήνυμα που σε καλεί να εμπιστευτείς την πορεία, να εμπιστευτείς τη σοφία του σύμπαντος και πάνω απ' όλα να εμπιστευτείς τον εαυτό σου. Ο Αρχάγγελος Γαβριήλ δεν θα σου φέρει αλήθειες που δεν είσαι έτοιμη να αντέξεις. Σε έχει προετοιμάσει για αυτή τη στιγμή και κάθε αποκάλυψη θα έρθει με την απαραίτητη υποστήριξη και προστασία, ώστε να την υποδεχτείς με αγάπη και θάρρος. Σου δείχνει ότι το θάρρος δεν είναι η απουσία φόβου, αλλά η ικανότητα να δράς παρά τον φόβο. Και αυτό το θάρρος καλλιεργεί στην καρδιά σου τώρα. Ξέρεις εκείνο το κενό που μερικές φορές εμφανίζεται χωρίς προφανή λόγο, εκείνη την αίσθηση ότι κάτι λείπει. Αυτό που ήταν κρυμμένο μπορεί να είναι η κατανόηση ότι αυτό το κενό δεν είναι έλλειψη, αλλά ένας χώρος για να εισέλθει κάτι νέο και υπέροχο στη ζωή σου. Ο Γαβριήλ ετοιμάζει αυτό τον χώρο, τον καθαρίζει και τον γεμίζει με το φως της αλήθειας, ώστε να μπορέσεις να δεχτείς τις ευλογίες που σου προορίζονται. Σου δείχνει ότι η ζωή είναι ένας κύκλος προσφοράς και λήψης και ότι, για να λάβεις πλήρως, πρέπει να είσαι ανοιχτή και ελεύθερη. Θέλει να καταλάβεις ότι αυτή η πορεία ανακάλυψης είναι μοναδική και προσωπική. Κανείς δεν μπορεί να την διανύσει για σένα, αλλά δεν είσαι μόνη.
Οι άγγελοι είναι πάντα δίπλα σου, προσφέροντας την αγάπη και την καθοδήγησή τους. Αυτό που ο Αρχάγγελος Γαβριήλ φανερώνει τώρα είναι ένα δώρο ανεκτήμητης αξίας, ένα δώρο που σε ενδυναμώνει να ζεις με περισσότερη αυθεντικότητα, περισσότερη γαλήνη και περισσότερη χαρά. Ανοίγει τα μάτια σου στη μαγεία που υπάρχει στον κόσμο και στη μαγεία που υπάρχει μέσα σου. Και αυτή η μαγεία είναι η αλήθεια σου. Αλλά δεν είναι μόνο αυτό. Υπάρχει μια πολύ συγκεκριμένη ενεργειακή κίνηση γύρω σου που προετοιμάζει το έδαφος για ό,τι πρόκειται να έρθει. Πριν συνεχίσουμε το μήνυμα, αν δεν έχεις εγγραφεί ακόμα στο κανάλι, εκμεταλλεύσου την ευκαιρία να το κάνεις. Αυτό μας βοηθά να συνεχίσουμε να δημιουργούμε σημαντικό περιεχόμενο για σένα. Τώρα, ας συνεχίσουμε το μήνυμα. Αγαπημένη ψυχή, ο Αρχάγγελος Γαβριήλ εντείνει την ενέργειά του ώστε όχι μόνο να δεχτείς τις αποκαλύψεις, αλλά και να κατανοήσεις τη δύναμη που έχεις πάνω τους. Αυτό που ήταν κρυμμένο μπορεί να αφορά ένα κοιμισμένο ταλέντο μέσα σου, μια ικανότητα που ούτε καν ήξερες ότι είχες και η οποία μόλις αναγνωριστεί μπορεί να ανοίξει πόρτες για έναν νέο σκοπό ζωής. Αφαιρεί τις περιοριστικές πεποιθήσεις που σε εμπόδιζαν να δεις τη δική σου μεγαλοπρέπεια, τις εσωτερικές φωνές που έλεγαν σιγά αμφιβολίες και ανασφάλειες. Ο Γαβριήλ έρχεται να σου δείξει ότι είσαι πιο δυνατή, πιο ικανή και πιο λαμπερή από όσο φαντάστηκες ποτέ. Αυτή η διάβγεια που φέρνει δεν είναι επιφανειακή. Είναι μια διάβγεια που διεισδύει βαθιά στην ψυχή σου, αποκαλύπτοντας τις ρίζες συμπεριφορών που ίσως δεν κατανοούσες. Αν αναρωτιέσαι γιατί προσελκύεις συγκεκριμένες καταστάσεις ή ανθρώπους στη ζωή σου, ο Αρχάγγελος Γαβριήλ είναι εδώ για να φωτίσει αυτό το ζήτημα. Θα σου δείξει τα αόρατα νήματα που συνδέουν τις εσωτερικές σου επιλογές με τις εξωτερικές σου εμπειρίες. Η κατανόηση αυτής της δυναμικής είναι το πρώτο βήμα για να αλλάξεις ό,τι δεν σε εξυπηρετεί πλέον, ώστε να μπορέσεις να δημιουργήσεις μια πραγματικότητα που να είναι πιο ευθυγραμμισμένη με τις βαθύτερες επιθυμίες σου και την αληθινή σου ουσία. Δρά για να σου δώσει διάκριση. Ξέρεις εκείνη την κατάσταση που νιώθεις αναποφάσιστη, χωρίς να ξέρεις ποιον δρόμο να ακολουθήσεις ή ποια απόφαση να πάρεις. Αυτό που ήταν κρυμμένο μπορεί να είναι η ξεκάθαρη απάντηση, η ακριβής καθοδήγηση που χρειάζεσαι. Ο Γαβριήλ θα σε βοηθήσει να δεις τις διαφορετικές επιλογές με περισσότερη αντικειμενικότητα, να ζυγίσεις τα υπέρ και τα κατά της καθεμιάς, όχι μόνο με τη λογική, αλλά με τη σοφία της καρδιάς σου. Σε ενθαρρύνει να εμπιστευτείς τη διαίσθησή σου, γιατί αυτή είναι το εσωτερικό σου GPS που σε οδηγεί πάντα στον καλύτερο δρόμο. Θέλει να νιώθεις ασφαλής στις επιλογές σου, γνωρίζοντας ότι ενεργείς με βάση μια φανερωμένη αλήθεια. Ο Αρχάγγελος Γαβριήλ επίσης εργάζεται για να απελευθερωθείς από μη ρεαλιστικές προσδοκίες, τόσο τις δικές σου, όσο και αυτές που προβάλλεις στους άλλους. Συχνά αυτό που είναι κρυμμένο είναι οι δικές μας ιδεαλιστικές αντιλήψεις που μας εμποδίζουν να δούμε τους ανθρώπους και τις καταστάσεις όπως πραγματικά είναι. Σε καλεί να αγκαλιάσεις την πραγματικότητα με συμπόνια και αποδοχή, κατανοώντας ότι κάθε άνθρωπος βρίσκεται στη δική του πορεία και ότι δεν μπορείς να ελέγξεις τις επιλογές των άλλων, αλλά μπορείς να ελέγξεις τις αντιδράσεις σου. Αυτή η απελευθέρωση από τις προσδοκίες φέρνει μια απέραντη γαλήνη και ανακούφιση στην ψυχή. Υπάρχει μια κίνηση ενέργειας στο περιβάλλον σου που μπορεί να σχετίζεται με ανθρώπους ή καταστάσεις που δεν είχες αντιληφθεί καθαρά μέχρι τώρα. Ο Αρχάγγελος Γαβριήλ φανερώνει την αληθινή φύση αυτών των συνδέσεων. Αν υπάρχει κάποιος που φαινόταν να σε υποστηρίζει, αλλά στην πραγματικότητα είχε άλλες προθέσεις, θα σου το δείξει. Αν υπάρχει μια ευκαιρία που φαινόταν πολλά υποσχόμενη, αλλά έκρυβε μια μεγαλύτερη πρόκληση από ό,τι φανταζόσουν, θα σου δώσει την αντίληψη. Σε ενδυναμώνει να προστατεύεις την ενέργειά σου, να διακρίνεις τι είναι καλό για σένα και να απομακρύνεσαι από ό,τι δεν συμβάλλει στην εξέλιξη και την ευημερία σου. Αυτή είναι μια μορφή αυτοπροστασίας και ενδυνάμωσης. Ανοίγει τα κανάλια της επικοινωνίας σου. Αυτό που ήταν κρυμμένο μπορεί να είναι η δυσκολία σου να εκφράσεις τα αληθινά σου συναισθήματα, να υπερασπιστείς τα όρια σου ή να πεις όχι όταν χρειάζεται. Ο Γαβριήλ, ως αρχάγγελος της επικοινωνίας, σου δίνει το θάρρος και τις σωστές λέξεις, ώστε να μπορέσεις να τοποθετηθείς με σαφήνεια και σεβασμό. Σου υπενθυμίζει ότι η φωνή σου έχει δύναμη και ότι η αυθεντική χρήση της είναι θεμελιώδης για την ελευθερία σου και για την οικοδόμηση πιο αληθινών και ισορροπημένων σχέσεων. Θέλει να νιώθεις άνετα, να είσαι ο εαυτός σου, χωρίς μάσκες ή προσποιήσεις. Αυτή
Είναι μια περίοδος μεγάλης ενδυνάμωσης, αγαπημένη ψυχή. Αυτό που ο Αρχάγγελος Γαβριήλ φανερώνει σε σένα δεν είναι για να δημιουργήσει σύγχυση, αλλά για να φέρει μια βαθιά αίσθηση διάβγειας και ελέγχου πάνω στη ζωή σου. Σου δείχνει ότι έχεις τα απαραίτητα εργαλεία για να δημιουργήσεις την πραγματικότητα που επιθυμείς και ότι η γνώση της αλήθειας είναι η μεγαλύτερη σου δύναμη. Σε εμπνέει να δράς με αυτοπεποίθηση, να κινείσαι με σκοπό και να αγκαλιάζεις κάθε μέρα με τη βεβαιότητα ότι καθοδηγείσαι από μια ανώτερη δύναμη. Ξέρεις εκείνη την κούραση που μερικές φορές σε κατακλείζει, την αίσθηση ότι κουβαλάς ένα αόρατο βάρος. Αυτό που ήταν κρυμμένο μπορεί να είναι η πηγή αυτής της κούρασης. Η ενέργεια που έχεις σπαταλήσει αντιστέκεται σε μία αλήθεια ή προσκολάται σε κάτι που δεν σε εξυπηρετεί πλέον. Ο Γαβριήλ ανακουφίζει αυτό το βάρος, δείχνοντάς σου τον δρόμο προς την ελαφρότητα και την ανανέωση. Σε καλεί να απελευθερωθείς από ό,τι σε φυλακίζει, να λύσεις τα δεσμά που σε εμποδίζουν να πετάξεις και κάνοντας αυτό θα νιώσεις μία ανανεωμένη ενέργεια, μια ζωντάνια που είχες να βιώσεις πολύ καιρό. Θέλει να συνδεθείς με την πιο βαθιά σου ουσία, με την ακλόνητη αλήθεια σου. Αυτό που ήταν κρυμμένο μπορεί να είναι η εσωτερική σου λάμψη, το μοναδικό σου φως, που για κάποιο λόγο έχεις κρατήσει μυστικό. Ο Γαβριήλ σε ενθαρρύνει να αφήσεις αυτό το φως να λάμψει, να μην φοβάσαι να δείξεις ποια πραγματικά είσαι, σε όλη σου την αυθεντικότητα και ομορφιά. Σου υπενθυμίζει ότι ο κόσμος χρειάζεται το φως σου, τη φωνή σου, την αλήθεια σου. Μην κρύβεσαι άλλο, αγαπημένη ψυχή. Άφησε τον εαυτό σου να φανεί, να ακουστεί, να είσαι πλήρως εσύ. Και αυτό είναι το πιο σημαντικό από όλα όσα έρχονται στο φως. Οι άγγελοι σου στέλνουν ένα ξεχωριστό μήνυμα. Ο τυχερός σου αριθμός για σήμερα είναι το 7. Γράψε στα σχόλια. Δέχομαι την ενέργεια των αγγέλων. Ο τυχερός μου αριθμός είναι το 7 και είμαι ευλογημένη. Στέλνω αγάπη και προστασία στο άτομο που αγαπώ πολύ. Αν αυτό το μήνυμα άγγιξε την καρδιά σου, δείξε την υποστήριξή σου με ένα ευχαριστώ πολύ και βοήθησε να διαδοθεί αυτό το μήνυμα φωτός σε άλλους που το χρειάζονται. Αγαπημένη ψυχή, το βάθος των όσων φέρνει στο φως ο Αρχάγγελος Γαβριήλ για σένα, σήμερα ξεπερνά κατά πολύ όσα μπορεί να συλλάβει αμέσως η λογική. Αυτό που ήταν κρυμμένο μπορεί να είναι ένα στρώμα φόβου ή ανασφάλειας που δεν γνώριζες ότι κουβαλούσες και που τώρα με το φως του Γαβριήλ θα γίνει ορατό ώστε να μπορέσεις να το μεταμορφώσεις. Σου δίνει την ευκαιρία να κοιτάξεις μέσα σου με ειλικρίνεια και αγάπη, χωρίς κρίσεις, μόνο με την πρόθεση να κατανοήσεις και να θεραπεύσεις. Σκέψου το σαν την αφαίρεση ενός πέπλου που επισκίαζε το δικό σου φως, επιτρέποντάς σου να λάμψεις με μεγαλύτερη ένταση και αλήθεια. Εργάζεται για να μπορέσεις να αναγνωρίσεις τις πηγές ενέργειας που σε εξαντλούν, εκείνες τις καταστάσεις ή σχέσεις που, χωρίς να το αντιλαμβάνεσαι, καταναλώνουν τη ζωτικότητά σου. Αυτό που ήταν κρυμμένο μπορεί να είναι η συνειδητοποίηση ότι ορισμένα άτομα ή υποχρεώσεις δεν είναι πλέον σε αρμονία με την ευημερία σου και ότι είναι ώρα να επανεκτιμήσεις τη συμμετοχή σου. Ο Γαβριήλ σε ενδυναμώνει να θέσεις υγιή όρια, να προστατεύσεις την πολύτιμη ενέργειά σου και να την κατευθύνεις σε ό,τι πραγματικά σε θρέφει και σε βοηθά να αναπτυχθείς. Σου υπενθυμίζει ότι η αυτοφροντίδα δεν είναι εγωισμός, αλλά μια θεμελιώδης ανάγκη για να μπορέσεις να ανθίσεις και να συνεχίσεις να σκορπάς το φως σου. Ξέρεις εκείνη την εσωτερική επικριτική φωνή που μερικές φορές σε σαμποτάρει, που σε εμποδίζει να κάνεις ένα βήμα μπροστά ή να πιστέψεις στις δικές σου ικανότητες. Αυτό που ήταν κρυμμένο μπορεί να είναι η προέλευση αυτής της φωνής, μια παλιά πεποίθηση που απορρόφησες και που τώρα ο Αρχάγγελος Γαβριήλ φέρνει στην επιφάνεια για να μπορέσεις να την αποδομήσεις. Σου δείχνει ότι είσαι άξια όλης της αγάπης, της επιτυχίας και της ευτυχίας που έχει να προσφέρει το σύμπαν και ότι οποιαδήποτε σκέψη λέει το αντίθετο είναι μια ψευδαίσθηση. Σε βοηθά να σιγάσεις αυτή την περιοριστική φωνή και να την αντικαταστήσεις με μια φωνή αγάπης, ενθάρρυνσης και ανεφόρων υποστήριξης. Αυτή η διάβγεια που φέρνει επεκτείνεται και στην αντίληψή σου για τον χρόνο. Αυτό που ήταν κρυμμένο μπορεί να είναι η κατανόηση ότι κάθε στιγμή είναι μια ευκαιρία για νέα αρχή, ότι δεν υπάρχει χαμένος χρόνος, μόνο μάθηση και εξέλιξη. Ο Γαβριήλ σε ενθαρρύνει να ζεις το παρόν με πλήρη συνείδηση, να εκτιμάς την ομορφιά κάθε στιγμής και να απελευθερωθείς από την υπερβολική ανησυχία για το μέλλον ή τη μετάνοια για το παρελθόν. Σου δείχνει ότι η δύναμη της μεταμόρφωσης βρίσκεται στο τώρα και ότι αυτή τη στιγμή μπορείς να κάνεις τις επιλογές που θα αλλάξουν την πραγματικότητά σου.
σε ευθυγραμμίζει με την αληθινή σου αυθονία. Αυτό που ήταν κρυμμένο μπορεί να είναι η πεποίθηση ότι δεν αξίζεις ευημερία ή ότι είναι δύσκολο να την πετύχεις. Ο Αρχάγγελος Γαβριήλ είναι εδώ για να σου φανερώσει ότι η αυθονία είναι η φυσική σου κατάσταση και ότι αυτή εμφανίζεται σε όλους τους τομείς της ζωής σου, στην αγάπη, στην υγεία, στη χαρά, στις ευκαιρίες και επίσης στους υλικούς πόρους. Σε βοηθά να απελευθερώσεις τα μπλοκαρίσματα που εμποδίζουν την ομαλή πορεία αυτής της αυθονίας, δείχνοντάς σου ότι είσαι ένας μαγνήτης για όλα τα καλά που έχει να προσφέρει το σύμπαν. Σε ενθαρρύνει να δέχεσαι με ανοιχτή καρδιά, να είσαι ευγνώμων και να μοιράζεσαι γενναιόδωρα. Η παρέμβαση του Γαβριήλ εμφανίζεται επίσης στην ικανότητά σου να συγχωρείς. Αυτό που ήταν κρυμμένο μπορεί να είναι μια κρυφή δυσαρέσκεια, ένα παράπονο που, ακόμα και χωρίς να το αντιλαμβάνεσαι, εξακολουθεί να βαραίνει την καρδιά σου. Σου δείχνει ότι η συγχώρεση δεν αφορά τη δικαίωση των πράξεων του άλλου, αλλά την απελευθέρωση του εαυτού σου από το συναισθηματικό βάρος. Ο Αρχάγγελος Γαβριήλ σου δίνει τη δύναμη και τη συμπόνια να συγχωρέσεις τον εαυτό σου για λάθη του παρελθόντος και να απελευθερώσεις εκείνους που σου προκάλεσαν πόνο. Αυτή η απελευθέρωση είναι μια πράξη αυτοαγάπης και μια πόρτα για βαθιά θεραπεία. Η συγχώρεση ανοίγει χώρο για νέες ενέργειες και για ένα πιο ανάλαφρο και ευτυχισμένο μέλλον. Θέλει να επανασυνδεθείς με την αγνή και απλή χαρά, εκείνη που βρίσκεται στην ουσία σου και που ίσως έχει επισκιαστεί από τις καθημερινές ανησυχίες. Αυτό που ήταν κρυμμένο μπορεί να είναι η ικανότητά σου να βρίσκεις ομορφιά και ευγνωμοσύνη στα μικρά πράγματα, να γιορτάζεις κάθε επίτευγμα και να ζεις με ένα πνεύμα ελαφρότητας. Ο Γαβριήλ σε καλεί να καλλιεργήσεις τη χαρά, να γελάς περισσότερο, να παίζεις, να επιτρέπεις στον εαυτό σου στιγμές καθαρής ευτυχίας. Σου υπενθυμίζει ότι η χαρά είναι μια ισχυρή συχνότητα που προσελκύει περισσότερα καλά στη ζωή σου και ότι είναι η πιο αληθινή έκφραση του είναι σου. Ξέρεις εκείνη την αίσθηση απομόνωσης, ακόμα και όταν είσαι περιτριγυρισμένη από ανθρώπους. Αυτό που ήταν κρυμμένο μπορεί να είναι η κατανόηση ότι ποτέ δεν είσαι μόνη, ότι υπάρχει ένα δίκτυο αγάπης και αγγελικής υποστήριξης γύρω σου, πάντα διαθέσιμο για σένα. Ο Γαβριήλ ενισχύει τη σύνδεσή σου με το πνευματικό βασίλειο, ώστε να νιώθεις αυτή την παρουσία πιο καθαρά και απτά. Σου υπενθυμίζει ότι είσαι μέρος κάτι πολύ μεγαλύτερου, μιας κοσμικής ταπετσαρίας, όπου κάθε νήμα είναι απαραίτητο. Αυτή η βαθιά σύνδεση φέρνει άνεση, ασφάλεια και τη βεβαιότητα ότι είσαι αγαπημένη ανεβόρων. Θέλει να απελευθερωθείς από κάθε βάρος που κουβαλάς και που δεν είναι δικό σου. Αυτό που ήταν κρυμμένο μπορεί να είναι η τάση να αναλαμβάνεις ευθύνες που δεν σου ανήκουν ή να ανησυχείς για προβλήματα που είναι πέρα από τον έλεγχό σου. Ο Αρχάγγελος Γαβριήλ σου δείχνει τη σημασία να διακρίνεις τι είναι δικό σου και τι είναι του άλλου και να επιτρέψεις τον εαυτό σου να αφήσει τι δεν σε εξυπηρετεί πλέον. Σε ενδυναμώνει να ζεις με μεγαλύτερη ελαφρότητα, να εμπιστεύεσαι ότι το σύμπαν φροντίζει για όλα και ότι δεν χρειάζεται να κουβαλάς τον κόσμο στους ώμους σου. Αυτή η απελευθέρωση είναι ένα δώρο που κάνεις στον εαυτό σου. Πριν συνεχίσουμε, οι άγγελοι σου ζητούν να κάνεις μια άσκηση απελευθέρωσης. Γράψε στα σχόλια μια λίστα με άτομα συμπεριλαμβανομένου και του εαυτού σου που θα ήθελες να συγχωρέσεις. Οραματίσου το καθένα από αυτά. Στείλε αγάπη και πες: «Σε συγχωρώ και σε απελευθερώνω. Ήθε η ειρήνη να είναι μαζί σου». Νιώσε την ελαφρότητα και την ελευθερία που φέρνει η συγχώρεση. Τώρα, συνεχίζοντας το μήνυμα, αγαπημένη ψυχή, ο Αρχάγγελος Γαβριήλ είναι εδώ για να σε καθοδηγήσει μέσα από όσα είναι έτοιμα να αναδυθούν, μεταμορφώνοντας την αντίληψή σου και οθώντας σε σένα υψηλότερο επίπεδο ζωής. Αυτό που ήταν κρυμμένο μπορεί να είναι η κατανόηση ενός μεγαλύτερου σκοπού πίσω από πρόσφατες προκλήσεις, κάτι που θεωρούσες ένα εμπόδιο, αλλά που στην πραγματικότητα ήταν μια προετοιμασία για κάτι σπουδαίο που έρχεται. Σε καλεί να δεις κάθε εμπειρία ως ένα ουσιαστικό κομμάτι στο μοσαϊκό της ζωής σου, κάθε μία συμβάλλοντας στο αριστούργημα που γίνεσαι. Σου δείχνει ότι δεν υπάρχουν λάθη, μόνο ευκαιρίες μεταμφιεσμένες σε ανάπτυξη. Εργάζεται για να μπορέσεις να αποκρυπτογραφήσεις τα σημάδια που στέλνει το σύμπαν, συχνά με ανεπαίσθητους τρόπους που δεν είχες συνηθίσει να αναγνωρίζεις. Αυτό που ήταν κρυμμένο μπορεί να είναι η σωστή ερμηνεία επαναλαμβανόμενων ονείρων, αριθμών που επανεμφανίζονται ή διαισθητικών αισθήσεων που έχεις αγνοήσει. Ο Γαβριήλ σε βοηθά να συντονιστείς καλύτερα με τον πνευματικό κόσμο,
κάνοντάς σε πιο δεκτική και πιο συνειδητή στην αδιάκοπη επικοινωνία που υπάρχει μεταξύ των βασιλείων. Σου υπενθυμίζει ότι το σύμπαν σου μιλάει συνεχώς και ότι τώρα είναι η στιγμή να ανοίξεις τα αυτιά και την καρδιά σου σε αυτά τα μηνύματα. Ξέρεις εκείνη την ανασφάλεια που μερικές φορές σε εμποδίζει να εκφράσεις την αλήθεια σου, να πάρεις θέση ή να κυνηγήσεις τα όνειρά σου. Αυτό που ήταν κρυμμένο μπορεί να είναι η ρίζα αυτής της ανασφάλειας, μια εμπειρία του παρελθόντος που ακόμα αντυχεί στο παρόν σου. Ο Αρχάγγελος Γαβριήλ διαλύει αυτή τη σκιά, φανερώνοντάς σου ότι η δύναμή σου είναι ακλόνητη και ότι η φωνή σου αξίζει να ακουστεί. Σου δίνει τη δύναμη να απελευθερωθείς από τον φόβο της κρίσης, να αγκαλιάσεις τον αληθινό σου εαυτό και να εκφράσεις την αλήθεια σου με θάρρος και πεποίθηση. Σου δείχνει ότι η ευαλωτότητά σου είναι στην πραγματικότητα η μεγαλύτερη σου δύναμη, καθώς ανοίγει τον δρόμο για γνήσιες σχέσεις και πραγματική ελευθερία έκφρασης. Αυτή η διάβγεια που φέρνει επεκτείνεται και στην αντίληψή σου για το τι σου αξίζει. Κρυμμένη ίσως ήταν η πεποίθηση ότι δεν αξίζεις να λάβεις πλήρη αγάπη, επιτυχία ή ευτυχία. Ο Γαβριήλ είναι εδώ για να σου δείξει ότι είσαι ένα ον φωτός πλασμένο με αγάπη και ότι σου αξίζουν όλες οι ευλογίες που μπορεί να προσφέρει το σύμπαν. Σε βοηθά να απελευθερωθείς από κάθε ενοχή ή αυτοκριτική που σε εμποδίζει να λάβεις πλήρως και να ανοιχτείς στην αλήθεια ότι σου αξίζει ό,τι επιθυμεί η καρδιά σου. Σε καλεί να αγαπήσεις τον εαυτό σου ανεβόρον, να γιορτάσεις την ύπαρξή σου και να δεχτείς με ευγνωμοσύνη τα δώρα που σου προσφέρει η ζωή. Ενεργοποιεί μέσα σου τη φλόγα της έμπνευσης και της δημιουργικότητας. Κρυμμένο ίσως ήταν ένα καλλιτεχνικό έργο, μία νέα ιδέα ή ένας καινοτόμος τρόπος επίλυσης ενός προβλήματος που δεν φανταζόσουν καν ότι υπήρχε μέσα σου. Ο Αρχάγγελος Γαβριήλ, ως αγγελιοφόρος της δημιουργικότητας, σε οθεί να εκφράσεις την ουσία σου με νέους και συναρπαστικούς τρόπους. Σε εμπνέει να εξερευνήσεις τα ταλέντα σου, να επιτρέψεις τον εαυτό σου να πειραματιστεί και να εμπιστευτείς την ικανότητά σου να δημιουργείς ομορφιά και νόημα. Σου δείχνει ότι η δημιουργικότητα είναι μια έκφραση της ψυχής σου και ότι αποτελεί μια ανεξάντλητη πηγή χαράς και ολοκλήρωσης. Η παρέμβαση του Γαβριήλ φαίνεται και στον τρόπο που συνδέεσαι με τη διαίσθησή σου. Κρυμμένη ίσως ήταν η δυσπιστία σου στην εσωτερική σου φωνή, η τάση να αναζητάς απαντήσεις μόνο στον εξωτερικό κόσμο. Σε βοηθά να σιγήσεις τον εξωτερικό θόρυβο και να ακούσεις με μεγαλύτερη διάβγεια τη σοφία που κατοικεί μέσα σου. Σου δείχνει ότι η διαίσθησή σου είναι ένας αλάνθαστος οδηγός, ένας φάρος που πάντα σε κατευθύνει στον σωστό δρόμο, ακόμα και στις πιο συγκεχημένες καταστάσεις. Σε ενθαρρύνει να εμπιστευτείς αυτές τις εσωτερικές παρορμήσεις, να ακολουθήσεις τα συναισθήματα που αναδύονται από την καρδιά σου, γιατί είναι άμεσα μηνύματα από τον ανώτερο εαυτό σου. Θέλει να απελευθερωθείς από κάθε ψευδαίσθηση ελέγχου. Κρυμμένη ίσως ήταν η προσπάθειά σου να ελέγξεις καταστάσεις ή ανθρώπους που βρίσκονται πέρα από τη δύναμή σου. Ο Γαβριήλ σε καλεί να αφήσεις να παραδοθείς τη σοφία του σύμπαντος και να εμπιστευτείς ότι όλα εξελίσσονται στον τέλειο χρόνο. Σου δείχνει ότι η αληθινή δύναμη βρίσκεται στην ικανότητα να αποδέχεσαι ό,τι δεν μπορεί να αλλάξει και να εστιάζεις την ενέργειά σου σε ό,τι πραγματικά μπορείς να επηρεάσεις. Αυτή η απελευθέρωση από τον έλεγχο φέρνει μία απέραντη γαλήνη και την αίσθηση ότι υποστηρίζεσαι και καθοδηγείσαι ακόμα και όταν τα πράγματα φαίνονται αβέβαια. Ξέρεις αυτή την αίσθηση ότι κουβαλάς βάρη που δεν είναι δικά σου, ότι αναλαμβάνεις ευθύνες που σου αποστραγγίζουν την ενέργεια. Κρυμμένη ίσως ήταν η κατανόηση ότι έχεις το δικαίωμα να προστατεύεις τον εαυτό σου, να θέτεις όρια και να λες όχι σε ό,τι δεν συνάδει με την αλήθεια σου. Ο Γαβριήλ σε ενδυναμώνει να τιμάς τον εαυτό σου, να δίνεις προτεραιότητα στην ευημερία σου και να απελευθερωθείς από την ανάγκη να ευχαριστείς τους πάντες. Σου δείχνει ότι, φροντίζοντας τον εαυτό σου, γίνεσαι πιο δυνατή και πιο ικανή να βοηθάς τους άλλους με αυθεντικό τρόπο και χωρίς θυσίες. Θέλει να επανασυνδεθείς με την πιο αγνή σου ουσία, με την ακλόνητη αλήθεια σου. Κρυμμένη ίσως ήταν η εσωτερική σου λάμψη, το μοναδικό σου φως που για κάποιο λόγο κρατούσες κρυφό. Ο Γαβριήλ σε ενθαρρύνει να αφήσεις αυτό το φως να λάμψει, να μην φοβάσαι να δείξεις ποια πραγματικά είσαι, σε όλη σου την αυθεντικότητα και ομορφιά. Σου λέει ότι ο κόσμος χρειάζεται το φως σου, τη φωνή σου, την αλήθεια σου. Μην κρύβεσαι άλλο, αγαπημένη ψυχή.
Επίτρεψε στον εαυτό σου να φανεί, να ακουστεί, να είσαι πλήρως εσύ. Μοιράσου αυτό το βίντεο με 2 αγαπημένα πρόσωπα που χρειάζονται αυτό το μήνυμα ελπίδας και πίστης. Ας χτίσουμε μαζί μια αλυσίδα αγάπης και αμοιβαίας υποστήριξης. Άφησε ένα σχόλιο με μια προσευχή στον φύλακα άγγελό σου. Αγαπημένη ψυχή, ο Αρχάγγελος Γαβριήλ ολοκληρώνει το μήνυμά του για σένα σήμερα με ένα δυνατό κάλεσμα για δράση και ενσωμάτωση όλων όσων ήρθαν στο φως. Όσα ήταν κρυμμένα δεν ήρθαν στην επιφάνεια για να μείνουν αδρανοί, αλλά για να πυροδοτήσουν έναν μετασχηματισμό στη ζωή σου. Θέλει να νιώσεις τη βαθιά απελευθέρωση που φέρνει η αλήθεια και να χρησιμοποιήσεις αυτή τη νέα διάβγεια για να χτίσεις ένα μέλλον πιο ευθυγραμμισμένο με την ψυχή σου. Σκέψου έναν σπόρο που επιτέλους σπάει το χώμα. Τώρα χρειάζεται ήλιο, νερό και φροντίδα για να αναπτυχθεί. Οι αποκαλύψεις του Γαβριήλ είναι αυτή η βλάστηση και τώρα είναι η στιγμή να θρέψεις αυτό το νέο φυτό της συνείδησής σου. Ενισχύει την αποφασιστικότητά σου ώστε να μην διστάσεις να δράσεις πάνω σε όσα ανακαλύφθηκαν. Κρυμμένη ίσως ήταν η αναβλητικότητα που σε εμπόδιζε να κάνεις το πρώτο βήμα προς ένα όνειρο ή η αναποφασιστικότητα που σε κρατούσε παγιδευμένη σε έναν κύκλο. Ο Γαβριήλ σε γεμίζει θάρρος και ενέργεια ώστε να κινηθείς με σκοπό να πάρεις τις απαραίτητες αποφάσεις και να μην αναβάλεις άλλο την ευτυχία σου. Σου λέει ότι η δύναμη να αλλάξεις βρίσκεται στα χέρια σου και ότι κάθε μικρή ενέργεια, όσο ασήμαντη κι αν φαίνεται, είναι ένα τεράστιο βήμα στην εξέλιξή σου. Ξέρεις εκείνες τις στιγμές που ένιωθες χαμένη, χωρίς κατεύθυνση, σαν να έπλεες σε σκοτεινά νερά. Κρυμμένη ίσως ήταν η εσωτερική πυξίδα που ήταν πάντα εκεί, αλλά δεν ήξερες πώς να τη διαβάσεις. Ο Αρχάγγελος Γαβριήλ αναβαθμίζει αυτή την πυξίδα, κάνοντάς την πιο ακριβή και ευκολότερη να την ακολουθήσεις. Σε καλεί να εμπιστευτείς πλήρως την εσωτερική σου καθοδήγηση, να επιτρέψεις στον εαυτό σου να οδηγηθεί από τη διαίσθησή σου, ακόμα και όταν η λογική φαίνεται να διαφωνεί. Σου δείχνει ότι οι πιο αληθινές απαντήσεις δεν έρχονται από έξω, αλλά από το σιωπηλό ιερό της ίδιας σου της καρδιάς, όπου κατοικεί η συμπαντική σοφία. Αυτή η διάβγεια που φέρνει επεκτείνεται και στην αντίληψή σου για τον ρόλο σου στον κόσμο. Κρυμμένη ίσως ήταν η αληθινή σου αποστολή, ο σκοπός για τον οποίο ενσαρκώθηκες σε αυτό το επίπεδο. Ο Γαβριήλ σε εμπνέει να ανακαλύψεις και να αγκαλιάσεις τη μοναδικότητά σου, να καταλάβεις πώς τα χαρίσματα και τα ταλέντα σου μπορούν να υπηρετήσουν το ευρύτερο καλό. Σε ενθαρρύνει να χρησιμοποιήσεις τη φωνή σου για να εμπνεύσεις, την ενέργειά σου για να θεραπεύσεις και την παρουσία σου για να ανυψώσεις τους γύρω σου. Σου λέει ότι κάθε άνθρωπος έχει έναν μοναδικό και πολύτιμο σκοπό και ότι ο δικός σου περιμένει να βιωθεί και να μοιραστεί πλήρως. Προωθεί μια βαθιά θεραπεία μέσα σου. Κρυμμένη ίσως ήταν μια παλιά πληγή, ένα τραύμα που, ακόμα και ασυνείδητα, επηρέαζε τις επιλογές και τις αντιδράσεις σου. Ο Αρχάγγελος Γαβριήλ με το θεραπευτικό του φως διαλύει αυτή την ενέργεια, επιτρέποντάς σου να απελευθερωθείς από το παρελθόν και να ανοιχτείς σε ένα παρόν ειρήνης και ανανέωσης. Σε βοηθά να επεξεργαστείς καταπιεσμένα συναισθήματα, να αγκαλιάσεις τις ευαλωτότητές σου και να επιτρέψεις τον εαυτό σου να νιώσει για να απελευθερώσει. Αυτή η θεραπεία είναι απαραίτητη για να μπορέσεις να προχωρήσεις με ελαφριά καρδιά και την ψυχή σε αρμονία. Η παρέμβαση του Γαβριήλ φαίνεται και στον τρόπο που σχετίζεσαι με την ίδια σου τη φωνή. Κρυμμένος ίσως ήταν ο φόβος σου να πεις την αλήθεια σου, να εκφραστείς αυθεντικά ή να υπερασπιστείς τα όρια σου. Σε ενδυναμώνει να χρησιμοποιείς τη φωνή σου με αυτοπεποίθηση και διάβγεια, να επικοινωνείς με αποφασιστικό και στοργικό τρόπο, χωρίς φόβο παρερμηνίας ή απόρριψης. Σου λέει ότι η φωνή σου είναι ένα ισχυρό εργαλείο, ικανό να δημιουργεί και να μεταμορφώνει, και ότι η χρήση της σε ευθυγράμμιση με την αλήθεια σου είναι μια πράξη αυτοαπελευθέρωσης και ενδυνάμωσης. Θέλει να απελευθερωθείς από κάθε συναίσθημα μετάνοιας ή ενοχής για όσα συνέβησαν. Κρυμμένη ίσως ήταν η πεποίθηση ότι θα έπρεπε να είχες δράσει διαφορετικά σε κάποια κατάσταση ή ότι έκανες ασυγχώρητα λάθη. Ο Γαβριήλ σου δείχνει ότι κάθε εμπειρία ήταν ένα μάθημα, κάθε επιλογή ένα βήμα στην εξέλιξή σου και ότι έκανες το καλύτερο που μπορούσες με τη συνείδηση που είχες εκείνη τη στιγμή. Σε καλεί να αγκαλιάσεις το παρελθόν σου με συμπόνια, να συγχωρέσεις τον εαυτό σου και να επικεντρωθείς στο παρόν,
Όπου βρίσκεται η δύναμή σου να δημιουργήσεις ένα διαφορετικό μέλλον. Ξέρεις εκείνες τις στιγμές που σε κυριεύει η αμφιβολία, εκείνη η αίσθηση ότι δεν είσαι αρκετά καλή για να πετύχεις τα όνειρά σου. Αυτό που ήταν κρυμμένο μπορεί να είναι η αληθινή σου εσωτερική δύναμη και η ανθεκτικότητά σου και η έμφυτη ικανότητά σου να ξεπερνάς κάθε εμπόδιο. Ο Γαβριήλ ενεργοποιεί αυτή τη δύναμη μέσα σου που σου θυμίζει ότι έχεις όλα τα απαραίτητα εφόδια για να πετύχεις αυτό που θέλεις. Σε ενθαρρύνει να εμπιστευτείς τις ικανότητές σου, να επιμείνεις μπροστά στις προκλήσεις και να γιορτάζεις κάθε μικρή νίκη στην πορεία σου. Είσαι πολύ πιο δυνατή από όσο φαντάζεσαι. Θέλει να αγκαλιάσεις την αλλαγή με ανοιχτή καρδιά και δεκτικό πνεύμα. Αυτό που ήταν κρυμμένο μπορεί να είναι η αντίστασή σου στην αλλαγή. Ο φόβος του αγνώστου που σε εμπόδιζε να βγεις από τη ζώνη άνεσής σου. Ο Γαβριήλ σου δείχνει ότι η αλλαγή είναι ένα φυσικό κομμάτι της ζωής και ότι φέρνει πάντα μαζί της νέες ευκαιρίες, νέα μαθήματα και νέες ευλογίες. Σε ενθαρρύνει να αφεθείς στο ρυθμό της ζωής, να υποδεχτείς τα καινούρια με περιέργεια και ενθουσιασμό και να εμπιστευτείς ότι κάθε μετάβαση σε οδηγεί σε ένα ακόμα καλύτερο μέρος. Η αλήθεια σου ήρθε στο φως και τώρα είναι καιρός να τη ζήσεις πλήρως. Αν αυτό το μήνυμα σε άγγιξε, γράψε στα σχόλια «Αυτό που είναι αληθινό βρίσκει πάντα το δρόμο του». Μοιράσου τις εμπειρίες σου στα σχόλια. Αν σου άρεσε αυτό το βίντεο, κάνε like και εγγράψου στο κανάλι για περισσότερο εμπνευσμένο περιεχόμενο. Ευχαριστούμε που παρακολούθησες και τα λέμε στο επόμενο βίντεο.